μετά δίνω το λόγο σε εσάς να... Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στον Ιαννό. Το Κέντρο Ψυχοθεραπείας και Εκπαίδευσης Gestalt Foundation είναι σήμερα κοντά μας με τη διάλεξη με τίτλο «Ο ρόλος του άχρηστου στη δημιουργία της ομορφιάς» με εισηγητή τον κύριο Γιώργο Δίπλα. Η επόμενη συνάντησή μας είναι 19 Απριλίου με θέμα συζήτηση, δημιουργικότητα και ελευθερία και εισηγητή τον κύριο Κώστα Κωνσταντίνο. Ο λόγος τώρα στον κύριο Γιώργο Δίπλα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ που ήρθατε. Ακούσατε για το, και διαβάσατε βεβαίως για το θέμα της σημερινής μας συζήτησης, ομιλίας, όπως θέλετε να το πούμε. Σκέφτηκα λοιπόν ότι σήμερα είναι μια ημέρα ειδική, ανεξάρτητα από το τι πιστεύει κανείς για τις ειδικές ημέρες και τις αφιερωμένες σε διάφορες έννοιες και πρόσωπα, αλλά θα ήταν πάρα πολύ αρμόδιο, ταιριαστό, να ξεκινήσει την κουβέντα αυτή μια κυρία και γι' αυτό ακριβώς έχω προσκαλέσει τη φίλη μου Λορέτα, η οποία θα ξεκινήσει αυτή την συζήτηση για την ομορφιά. Θέλω να σας πω δύο λόγια για τη Λορέτα. Η Λορέτα έρχεται από την Σιέρα Λεόνε, είναι πάνω από 20 χρόνια στην Ελλάδα, προφανώς έχει γεννηθεί στην Αφρική και εγώ έχω γεννηθεί στην Αφρική και εσείς έχετε γεννηθεί στην Αφρική. Όλοι έχουμε γεννηθεί στην Αφρική γιατί η ζωή γεννήθηκε στην Αφρική. Έτσι λοιπόν, η Λορέτα θα σας πει μερικά λόγια για την ομορφιά της ζωής. Γεια σας. Και ευχαριστώ που μου δίνεις την ευκαιρία να μιλήσω για την ομορφιά. Και ειδικά σήμερα που είναι μέρα των γυναικών. Δεν θα μιλήσω άσχημα, δεν θα σας πω κάτι που θα σας στεναχωρεί. Θα πω τα καλύτερα. Εμείς οι γυναίκες έχουμε καταφέρει πολλά και έχουμε πολλά να καταφέρουμε ακόμα, να γίνει ο κόσμος όμορφο, για να μπορούμε να ζούμε σε αυτή τη ζωή. Η ομορφιά αρχίζει από τις γυναίκες. Πώς κάνουμε παιδιά, παντρευόμαστε, κάναμε παιδιά, κάνουμε οικογένεια και με η οικογένεια μας που κάναμε είναι κάτι που ομορφαίνει τη ζωή και ας είσαι, δεν θέλω να μιλήσω για χρώματα ή κάτι άλλο, είμαστε γυναίκες. Όταν οι γυναίκες είναι μαζί, και στην Αφρική που έφυγα από την Αφρική, έχουμε και δικό μας ομορφιά εκεί στην Αφρική. Για να σας πω, για παράδειγμα, εδώ βλέπω γυναίκες, δύο πλευρές είμαστε. Εμείς από την Αφρική, επειδή κάνει τόσο ζέστη, πολλές φορές είμαστε σχεδόν γυμνές. Η γυναίκα από την Αφρική δεν φοβάται να βγάλει τα βυζιά της έξω για να τυλάζει το μωρό της ή για να κυκλοφορεί. Κάτι που δεν είναι στην Ευρώπη. Η Ευρώπη έχει άλλη κουλτούρα, έχει τα δικά του εκεί. Αλλά όμως έχουμε την ίδια, όχι αντίληψη, την ίδια ζωή που είμαστε μάνες. Και αυτά είναι μια ομορφιά που στην Αφρική οι γυναίκες κάνουν παιδιά και είναι πιο πολλοί με τα παιδιά. Οι άντρες μας στην Αφρική δεν είναι όπως οι άντρες στην Ευρώπη και εδώ που βλέπω οι άντρες παίρνουν τα παιδιά τους να πάνε στο πάρκο και αυτά. Εμείς από την Αφρική είμαστε με τα παιδιά.
Εμείς τα κάνουμε, εμείς είμαστε οι δυνατές, εμείς κάνουμε όλα στην Αφρική. Εμείς παίρνουμε την ευθύνη για το σπίτι, το μόνο που κάνει οι άντρες εκεί παντρεύουν 10 γυναίκες και δεν έχεις αυτή την, πώς το λένε, αυτό το χρόνο για να περάσεις με τον άντρα σου. Πρέπει να βάλεις όλο τα δύναμη σου στα παιδιά σου. Η άλλη ομορφιά είναι που μπορούμε να σπουδάζουμε τώρα στην Αφρική και όλος ο κόσμος. Οι γυναίκες τώρα έχουν γίνει πολλά δικηγόροι, πρόεδροι, όλα αυτά έχουν γίνει οι γυναίκες. Εμείς βέβαια όταν αρχίζει ο αγώνα για γυναίκες ήταν μόνο για να ψηφίζει γυναίκες. Αλλά τώρα ζητάμε πάρα πολύ, έχουμε καταφέρει πάρα πολύ που τώρα το ίδιο. Δεν είναι ότι έχουμε πάρει όλα, αλλά νομίζω όσο πάμε τώρα μπορούμε να πάρουμε πιο πολύ για τη ζωή μας. Εμείς, εγώ που κάθομαι τώρα που μιλάω έτσι, στην Αφρική όταν ήμουνα εκεί, που είχαμε δικτατορία εκεί, κανένα δεν μπορεί να μιλήσει. Να μιλώ τώρα που είσαι γυναίκα. Όταν μιλάς, θέλεις να μιλήσεις, σου λένε είσαι γυναίκα, τι θες να πεις. Αλλά όλα αυτά τώρα έχει αλλάξει την Αφρική. Έχει αλλάξει λίγο, βέβαια έχουμε τα προβλήματα μας, έχουμε όλα αυτά που σας λέω. Δεν τα πω για τα άσχημα σήμερα γιατί μιλάμε για την ομορφιά. Αλλά όμως παλεύουν οι γυναίκες από εκεί. Και εδώ εμείς έχουμε δική μας οργάνωση ενωμένων γυναικών. Κάνουμε πολλά πράγματα. Το πρώτο πράγμα που κάναμε εδώ στην Ελλάδα είναι για τα παιδιά μας που γεννούνται εδώ. Εμείς φέρουμε την επιφάνεια ότι τα παιδιά που γεννούνται εδώ πρέπει να έχουν δικαιώματα, να έχουν, πώς το λένε, ηθαγένεια. Εμείς είμαστε που αρχίζαμε αυτά, αλλά είμαστε γυναίκες. Όταν κάνει οι γυναίκες κάτι, πρέπει οι γυναίκες εμείς να κάνουμε παραπάνω για να μας ακουστούν. Και αυτό μου αρέσει από εμάς οι γυναίκες που λέω για όλα είναι ομορφιά. Είναι όπως οι γυναίκες δεν παρατάμε εύκολο. Συνεχίζουμε, ό,τι αρχίζουμε τα συνεχίζουμε. Το ίδιο έχουμε και στην Αφρική. Και έχουμε αλλάξει πιο πολύ τώρα στην Αφρική, που δεν μπορούμε να μιλήσουμε ανοιχτό, φοβάται. Εγώ όταν είμαι εδώ στην Ελλάδα, όταν ήλθα εδώ, μου συμβαίνει κάτι που δεν πρέπει να μου συμβεί. Αλλά δεν μπορώ να μιλήσω, γιατί μεγάλωσα εκεί που ήταν η δικτατορία και κατάφερα να φύγω από εκεί. Και πολλές γυναίκες τώρα φεύγουν από εκεί. Έχουμε πολλά, αλλά πάλι είπα δεν θα μιλήσω για κάτι άσχημα. Είναι σήμερα μιλάμε για ομορφιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ που με κάλεσες. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθες. Είναι τιμή για μας να είσαι εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Δυστυχώς η Λορέτα δεν μπορεί να μείνει πάρα πολύ, γιατί δουλεύει σε σχολείο και αρχίζει το μάθημά της στις 7. Ναι, στις 7. Και γι' αυτό ήταν ανάγκη να μιλήσει πρώτη κιόλας και να μπορέσει μετά να φύγει. Για να δούμε λοιπόν τι θα πούμε εμείς για το άχρηστο και την ομορφιά. Παράξενος τίτλος. Κάποιος, όχι μόνο ένας, κάποιοι άνθρωποι μου είπαν ότι είναι ένας παράξενος τίτλος. Πραγματικά. Και το θέμα είναι τι σχέση έχει αυτό με μια ψυχοθεραπευτική προσέγγιση, αυτή της Gestalt, μέσα από την οποία, από το πλαίσιο της οποίας πρόκειται να συζητήσουμε. Ο Ντοστογεύσκι έχει πει αυτή την περίφημη φράση
ότι η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο. Υπονοώντας βέβαια ότι και αυτό στον καιρό του, όπως το βλέπουμε και εμείς σήμερα, ότι ο κόσμος δεν κατευθύνεται και τόσο καλά. Δεν κατευθύνεται δηλαδή και τόσο σοφά, ας το πούμε. Δηλαδή υπάρχει μια παρακμή κλπ. Ανάλογα σε εκείνες τις εποχές υπήρχε μια ανάλογη παρακμή και ο Ντοστογεύσκι κατέληξε σε αυτό το συμπέρασμα που είναι περίφημο, δηλαδή είναι πασίγνωστο και πολλοί άλλοι στοχαστές το έχουν αντιμετωπίσει και ερμηνεύσει με διάφορους τρόπους. Αυτό είναι το κύριο, ένα κύριο σημείο το οποίο θα μας απασχολήσει. Η ψυχοθεραπεία έχει να κάνει με την ομορφιά στο εξής σημείο, ότι εάν υποθέσουμε ότι η θεραπεία έχει σαν στόχο να βελτιώσει κάποιες συνθήκες στη ζωή των ανθρώπων, τότε μπορούμε εύκολα να σκεφτούμε ότι αυτό το ευζήν στο οποίο στοχεύει είναι η ομορφιά η οποία συνδέεται με την ψυχοθεραπευτική λογική προσέγγιση. Θα δούμε παρακάτω, ας πούμε, πώς αυτά τα δύο συνδέονται και θα το δούμε λίγο πιο λεπτομεριακά. Από την άλλη πλευρά, ανθρωπολογικά και όχι μόνο, ο Δαρβίνος ήταν αυτός που πρώτος παρατήρησε ότι όλα τα ζώα επάνω στον πλανήτη και περισσότερο από όλα τα ζώα ο άνθρωπος αφιερώνουν πολύ μεγάλο χρόνο από τη ζωή τους για να παράγουν ομορφιά. Εμείς θέλουμε να προσεγγίσουμε το θέμα για να δούμε πρώτα απ' όλα τι ορίζουμε ως ομορφιά, γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε από έναν προσδιορισμό. Και με βάση, ας πούμε, και αυτά που μας μεταφέρει ο Δαρβίνος σαν πληροφόρηση και με βάση τις παρατηρήσεις που έχουμε κάνει εμείς, οι νεότεροι, και δεν εννοώ εμάς, ας πούμε, στενά, εννοώ επιστήμονες, φιλοσόφους κλπ. Θα κάνουμε μία προσπάθεια να προσεγγίσουμε το θέμα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την προέλευση των λέξεων, την αχρηστία και την ομορφιά. Το άχρηστο σημαίνει κυρίως αυτό που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί, για κάποιο σκοπό να χρησιμοποιηθεί. Μεταφορικά έχει μια απαξιωτική έννοια, έχουμε ακούσει και ίσως έχουμε πει, ας πούμε, αυτός είναι άχρηστος, είναι, εννοώντας ότι δεν είναι καλής ποιότητας κλπ. Είτε και για αντικείμενα είτε και για ανθρώπους. Ήδη από την ετυμολογία της η λέξη περιέχει τις έννοιες της χρησιμοθυρίας, να χρησιμοποιήσω κάτι για κάποιο σκοπό. Αυτό μου είναι χρήσιμο. Άρα το άχρηστο δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω για κάποιο σκοπό. Και της εκμετάλλευσης. Η ομορφιά από την άλλη πλευρά, θα ξαναγυρίσουμε στο άχρηστο σε λίγο μετά. Η ομορφιά από την άλλη πλευρά φαίνεται να προέρχεται, δεν έχω καταφέρει να βρω ακριβώς από πού προέρχεται, αλλά συνεκδοχικά, ας πούμε, φαίνεται να προέρχεται από τη λέξη ομορυθμία, η οποία είναι αρχαία ελληνική λέξη και σημαίνει ίδιο ρυθμό ή συντονισμό. Αυτή η λέξη χρησιμοποιήθηκε για την κοπηλασία, η ομορυθμία, για το συντονισμό των κοπηλατών που όταν τους βλέπουμε να κοπηλατούν όλοι, βλέπουμε μία κίνηση, ας πούμε. Όλοι κάνουν την ίδια κίνηση παράλληλα.
και με αναγραμματισμό από την ομορυθμία, με αναγραμματισμό κατέληξε να σημαίνει συντονισμένη ή καλή μορφή. Και εδώ υπάρχει ένα κεντρικό σημείο στη θεραπεία Gestalt που μας απασχολεί και είναι κεντρικό σημείο της όλης θεωρίας και είναι η καλή μορφή. Να μπορούμε να ερχόμαστε να κάνουμε καλή μορφή. Εξάλλου η λέξη Gestalt, που είναι γερμανική βέβαια, δεν έχει ακριβές αντίστοιχο σε καμιά άλλη γλώσσα. Έχει περίπου, ας πούμε, και στα ελληνικά μεταφράζεται ως μορφή ή πρότυπο. Έτσι πολλές φορές, ας πούμε, μπορεί να τις χρησιμοποιήσουμε εναλλακτικά, λέγοντας, ας πούμε, ότι κάνω μία Gestalt ή κάνω μία μορφή. Από την άλλη πλευρά χρειάζεται να προσεγγίσουμε και έναν ορισμό ή έναν... Ναι, να προσπαθήσουμε να δούμε τι εννοούμε με τη λέξη ομορφιά. Είναι άραγε κάτι αντικειμενικό, δηλαδή υπάρχουν αντικείμενα όμορφα από μόνα τους. Ανήκει δηλαδή η ομορφιά σε ένα αντικείμενο ή σε έναν άνθρωπο. Αυτό μάλλον δεν μπορούμε να το υποστηρίξουμε και θα σας φέρω ένα παράδειγμα πολύ απλό, ότι κάτι για τα αντικείμενα, κάτι που είναι όμορφο, κάποιος υποστηρίζει ότι αυτό είναι όμορφο, δεν είναι για τον διπλανό του. Και αυτό είναι μια έτσι, πρώτη, ας πούμε, αν όχι απόδειξη, αλλά ένδειξη ότι η ομορφιά μάλλον δεν είναι αντικειμενική. Από την άλλη πλευρά είναι κάτι υποκειμενικό, δηλαδή ανήκει στο υποκείμενο, ανήκει σε μένα, σε εσάς, στον καθένα ξεχωριστά. Ούτε αυτό φαίνεται να ισχύει, για δύο λόγους. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι πίσω μου, στον τοίχο, υπάρχει ένας πίνακας ζωγραφικής. Εγώ δεν τον βλέπω και δεν τον έχω δει ποτέ. Δεν μπορώ να πω από μόνος μου αν είναι όμορφος ο πίνακας ή όχι. Αλλά ακόμα και αν τον είχα δει, αυτό που θα ήξερα θα ήταν ανάμνηση, δεν θα ήταν η πραγματικότητα αυτής της στιγμής. Θα πρέπει να γυρίσω και να κοιτάξω τον πίνακα για να δω τι μου προκαλεί αυτή τη στιγμή. Και αυτό μπορεί να είναι πολύ διαφορετικό από το παρελθόν. Πολύ διαφορετικό με την έννοια ότι μπορεί να μην είναι, ας πούμε, παρασάγκες διαφορετικό, αλλά η οποιαδήποτε διαφορά δείχνει ότι δεν είναι μια υποκειμενικότητα σταθερή και αναλύωτη. Το δεύτερο παράδειγμα απορρέει κατευθείαν από την ετυμολογία της λέξης όπως την είδαμε, που σημαίνει ίδιος ρυθμός ή συντονισμός. Αυτό προϋποθέτει αναγκαστικά την ύπαρξη τουλάχιστον δύο στοιχείων, ώστε να συντονίζονται ή να έχουν τον ίδιο ρυθμό. Άρα λοιπόν η ομορφιά δεν είναι ούτε αντικειμενικό γεγονός, ούτε υποκειμενικό γεγονός. Αφού χρειάζονται τουλάχιστον δύο υποκείμενα, ή ένα υποκείμενο και ένα αντικείμενο κλπ. Αυτό που θα υποστηρίξουμε εδώ είναι ότι η ομορφιά είναι διυποκειμενικό, δηλαδή παράγεται, δημιουργείται, προκύπτει, αναδύεται από τη σχέση του ενός στοιχείου με το άλλο. Και όταν μιλάμε για στοιχεία τέτοιου τύπου εννοούμε και εμάς τους ανθρώπους. Η σχέση μου με ένα αντικείμενο ή με έναν άνθρωπο ή με οτιδήποτε, η αλληλεπίδραση που έχουμε παράγει την ομορφιά ή δεν την παράγει. Γιατί βεβαίως δεν υπάρχει μόνο η ομορφιά. Αυτό είναι που
υποστηρίζουμε στην Gestalt και θα δούμε πιο κάτω πώς. Μιλώντας για την ομορφιά, αυτομάτως εμπλέκεται η έννοια της αισθητικής. Ήταν αναμενόμενο. Δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά. Θα πούμε δύο λόγια ιστορικά για την αισθητική. Γεια σου Λορέτα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Θα πούμε δύο λόγια ιστορικά για την αισθητική, γιατί και αυτή με τα χρόνια έχει καταλήξει να σημαίνει πολύ διαφορετικά πράγματα. Η αισθητική εμφανίζεται για πρώτη φορά με την σύγχρονη έννοιά της το 18ο αιώνα. Και ο ιδρυτής αυτής της έννοιας, ας το πούμε, είναι ένας Γερμανός, ο Alexander Gottlieb Baumgarten, ο οποίος την όρισε ως επιστήμη της αισθητής γνώσης. Προφανώς είναι ένα οξύμορο σχήμα, γιατί δίπλα στη γνώση υπάρχει το επίθετο της αισθητής, αλλά τι γίνεται? Ακριβώς αναφέρεται στη γνώση μέσω των αισθήσεων. Και θα δούμε πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Η λέξη αισθητική είναι αρχαία μεν ετυμολογικά από την αίσθηση, την αρχαιοελληνική αίσθηση. Αλλά είναι σύγχρονη έννοιολογικά, διότι με την έννοια που την χρησιμοποιούμε σήμερα για την ομορφιά κλπ, διότι δημιουργήθηκε το 18ο αιώνα. Όλα αυτά τα χρόνια, από το 18ο αιώνα κλπ, από το 1735 έχει εμφανιστεί, έχει χρησιμοποιηθεί εκτεταμένα, υποδηλώνοντας την εφαρμογή μιας ερευνητικής προσέγγισης, ιδιαίτερα, όχι όμως αποκλειστικά, στην τέχνη, στις καλές τέχνες. Κατέληξαν να εφαρμόζεται με δύο τρόπους. Πρώτον, με αναγωγή και περιορισμό της αισθητικής στον χώρο της κριτικής της τέχνης, και δεύτερον, με εφαρμογή αυτής της έννοιας σε καταναλωτικά αγαθά και ακόμα στο ανθρώπινο σώμα. Και οι δύο τάσεις βασίζονται στην αντίληψη ότι η αισθητική και ομορφιά εφαρμόζονται στα αντικείμενα. Επειδή όμως εμείς έχουμε πει ότι δεν είναι ούτε αντικειμενικό ούτε υποκειμενικό, διαφωνούμε με αυτή την αναγωγιστική τακτική ή προσέγγιση. Ο Baumgarten επινόησε τον όρο αισθητική και τον χρησιμοποίησε πρώτη φορά το 1735 σε ένα λεύκομα με τίτλο «Στοχασμοί πάνω στην ποίηση», στο οποίο προτείνει την ιδέα πως ακριβώς όπως υπάρχει μία επιστήμη των νοητικών περιεχομένου, δηλαδή η λογική, θα πρέπει να υπάρχει και μία επιστήμη των αισθήσεων, η οποία θα ονομαζόταν αισθητική. Πράγματι, η αρχαιοελληνική αίσθηση έχει αισθητηριακή έννοια και το αντίθετό της, αναισθησία, σημαίνει την ιατρική, ας πούμε, καταρχήν πράξη της αναισθητοποίησης των αισθήσεων, της καταστολής των αισθήσεων. Συνεπώς, μπορούμε να συνδέσουμε άμεσα το αισθητηριακό φαινόμενο, το αισθητικό φαινόμενο, με την έννοια της επίγνωσης, που είναι ένα άλλο κύριο σημείο στη θεωρία Gestalt. Την έννοια της επίγνωσης. Δηλαδή, την επίγνωση ως ικανότητα άγρυπνης, δηλαδή άγρυπνης παρουσίας στις αισθήσεις, να αισθάνεται κανείς την έξαψη, τη διέγερση από την επαφή.
και στο όριο της επαφής. Συγγνώμη που χρησιμοποιώ κάποιους όρους, στη συνέχεια κάνω μια προσπάθεια επίσης να τους διαλευκάνω για όσους δεν... Παρεμπιπτόντως το αγγλικό επίθετο άγρυπνος ή σε γρήγορση, ξύπνιος δηλαδή, έχει την ίδια ρίζα με το ουσιαστικό επίγνωση, awake awareness. Αφού λοιπόν η αισθητική δεν είναι νοητική διαργασία, γιατί έρχεται μέσω των αισθήσεων, οι αισθήσεις δεν λαμβάνουν τα ερεθίσματα μέσω της σκέψης. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, ο χώρος μυρίζει κάτι. Δεν σκέφτομαι τι μυρίζει. Πρώτα αισθάνομαι τη μυρωδιά μέσω της όσφρησης και μετά θα σκεφτώ τι είναι αυτό. Αφού λοιπόν δεν είναι νοητική η διαργασία, το ερώτημα είναι τι συναντάμε στο όριο της επαφής που είπαμε. Δηλαδή, δύο πράγματα συναντώνται. Τι συναντάμε, τι είναι αυτό που συναντάμε στο όριο της επαφής. Μία εμπειρικιστική, θετικιστική, επιστημονική στάση θα μας έλεγε πως υπάρχει ένας ήδη σχηματισμένος οργανισμός, ο οποίος ερχόμενος, συναντώντας ένα ήδη σχηματισμένο κόσμο, βγάζει ένα συμπέρασμα, αρχίζει να τον γνωρίζει. Οι αισθήσεις δηλαδή καταχωρούν τα παρόντα αντικείμενα σε ένα δεδομένο κόσμο. Η φαινομενολογία από την άλλη πλευρά ως επιστήμη και η Gestalt που έχει τη φαινομενολογία σαν έναν από τους κύριους πυλώνες της, μας λένε ότι δεν είναι έτσι. Τι μας λένε? Ότι συνδημιουργούμε τον κόσμο και το υποκείμενο μέσα στις αισθήσεις σε τόσο μάλιστα ακραίο βαθμό ώστε ο κόσμος και το υποκείμενο υπάρχουν μόνο με μία ανεπανάληπτη αίσθηση. Τι σημαίνει αυτό? Όπως το θέτει ο Μερλό-Ποντί. Η αντίληψη δεν έρχεται σε μας ως συμβάν στον κόσμο, στον οποίο μπορούμε να επιθέσουμε την κατηγορία αιτιότητας, αλλά αντίθετα ως αναδημιουργία ή αναδόμηση του κόσμου κάθε στιγμή. Και παρακάτω λέει ότι για την ακρίβεια πρώτη, τελευταία και μοναδική στο είδος της, κάθε αίσθηση είναι μια γέννηση και ένας θάνατος. Για να το συνδέσουμε με κάτι που έλεγα προηγουμένως, είναι αυτό που αν κοιτάξω τον πίνακα πίσω μου, αυτή τη στιγμή είναι η πρώτη, η τελευταία και η μοναδική αίσθηση, και αν τον κοιτάξω μετά από 5 λεπτά θα είναι μια άλλη αίσθηση. Θα είναι μια νέα δημιουργία, αναδημιουργία. Και ξανά αναφέρεται στο ότι η αίσθηση είναι κυριολεκτικά ένα μοίρασμα, επικοινωνία δηλαδή, και μέσα από όλα αυτά προκύπτει μία από τις μεγαλύτερες επαναστάσεις στη φαινομενολογία, που είναι η κατανόηση ότι η φαινομενική σταθερότητα αυτού που θεωρώ ο εαυτός μου και ο κόσμος, γιατί αυτό βλέπουμε και αισθανόμαστε μια σταθερότητα. Δεν είστε μπροστά στα μάτια μου όντα που αλλάζουν διαρκώς, είστε έχετε μια σταθερότητα, και εσείς που με βλέπετε έχω μια σταθερότητα. Είναι φαινομενική όμως αυτή η σταθερότητα. Είναι αντίθετα ο καρπός μιας διαρκούς δημιουργίας. Δηλαδή διαρκώς αναδημιουργούμε αυτή τη σταθερότητα. Τι λέει ο Ποντί? Το υποκείμενο δεν είναι μια σίγουρη κτήση, αλλά για να το κατέχουμε, για να μπορώ εγώ να πω ότι είμαι ο εαυτός μου,
χρειάζεται να το επανακατακτούμε συνεχώς. Η πρώτη τελικά αλλά φαινομενική σταθερότητα του κόσμου θεωρούμενη συνήθως ως δεδομένη, γιατί έτσι είναι το ότι θεωρούμε δεδομένη. Είναι σαν να λέμε, ας πούμε, ότι στον μακρόκοσμο τα πράγματα είναι αυτά που βλέπω. Στον μικρόκοσμο όμως, στο πώς παράγεται αυτή η αντίληψη, τα πράγματα δουλεύουν διαφορετικά. Έρχεται στο προσκήνιο σε ψυχοσικές καταστάσεις, επειδή ακριβώς είναι αυτό που χάνεται. Αυτή η σταθερότητα του κόσμου είναι αυτό που χάνεται στην ψύχωση. Και για να παραθέσουμε τον ιδρυτή της φαινομενολογίας, τον Έντμουντ Χούσαρ, άλλος Γερμανός αυτός, ο πραγματικός κόσμος υπάρχει μόνο υπό την διαρκώς σκιαγραφούμενη αίρεση ότι η εμπειρία θα ακολουθεί συνεχώς το ίδιο δομικό μοντέλο. Τώρα για να περάσουμε λίγο από τους φιλοσόφους και σε άλλα χωράφια, μας λέει ποιητικά η Άλντα Μερίνη στο «Αφορισμοί και μάγευση». Πόνος δεν είναι παρά η έκπληξη να μην συναντά ο ένας τον άλλον. Βλέπετε ότι και εδώ υπάρχει η συνάντηση, κάτι που έχουμε προσδιορίσει ότι τελικά παράγει την ομορφιά. Όταν δεν συναντά, λέει η Άλντα Μερίνη, ο ένας τον άλλον, αυτό που παράγεται είναι πόνος. Με μια πλατιά έννοια, οπωσδήποτε. Αυτή η συνάντηση είναι ο συντονισμός που είπαμε. Είναι η επικοινωνία. Η ολοκληρωμένη επαφή η οποία παράγει την ομορφιά. Και όπως θα δούμε, μπορεί να συντελεστεί πλήρως μόνο αν απουσιάζει κάθε ωφελημιστικός σκοπός. Εδώ μπαίνει το θέμα του άχρηστου. Εάν κάνω κάτι για να το χρησιμοποιήσω για κάτι άλλο, αν κάνω κάτι δηλαδή όχι γιατί αυτό που κάνω το αγαπάω, μου δίνει ευχαρίστηση κλπ. Αυτό δεν παράγει ομορφιά. Παρακάτω όμως, από μια ψυχολογική σκοπιά, ο James Hillman μας επισημαίνει ότι από όλες τις αμαρτίες της ψυχολογίας η πιο θανάσιμη είναι η παράβλεψη της ομορφιάς. Μπορείτε να σκεφτείτε τι σας λέει αυτό και όλα αυτά που λέω, γιατί μπορεί στο τέλος, ας πούμε, να έχετε διάφορα σχόλια ή και ερωτήσεις και να τις συζητήσουμε. Αλλά να συνεχίσουμε. Από μια κοινωνική τώρα σκοπιά, με την ευρεία έννοια, ο Φρανσουά Σενγκ ή Τσενγκ ξεκινά τους στοχασμούς του πάνω στην ομορφιά ως εξής. Σε αυτούς τους καιρούς οικουμενικής δυστυχίας, τυφλής βίας και φυσικών και οικολογικών καταστροφών, το να μιλάμε για ομορφιά θα μπορούσε να φανεί παράτερο, ανάρμοστο, ακόμα και προκλητικό, σχεδόν σκανδαλώδες. Ακριβώς όμως γι' αυτό μπορούμε να δούμε ότι η ομορφιά, ως αντίθετο της κακίας, πράγματι τοποθετείται στο άλλο άκρο της πραγματικότητας που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Καταλήγοντας και πάλι ποιητικά, στην οδή σε μια ελληνική ιδρία, είναι ποίημα του Κίτς, γράφει: η ομορφιά είναι αλήθεια. Αληθινή ομορφιά. Αυτό είναι όλα όσα γνωρίζεις πάνω στη γη. Και όλα όσα χρειάζεσαι να γνωρίζεις. Τώρα λοιπόν, αφού
κάναμε μία περιήγηση σε όλα αυτά που διάφοροι στοχαστές μας λένε μέσα από την εμπειρία τους και την σκέψη τους. Μπαίνει το ερώτημα γιατί και πώς το άχρηστο, σε εισαγωγικά, παράγει ομορφιά. Ο τίτλος της σημερινής ομιλίας είναι «Ο ρόλος του άχρηστου στη δημιουργία ομορφιάς». Πώς γίνεται και παράγει ομορφιά? Όπως λέγαμε πριν, ήρθε η ώρα να το δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα, στη θεωρία της θεραπείας Gestalt αναφερόμαστε στην καλή επαφή και όπως είπαμε ότι δεν είναι κάτι διαφορετικό από τη συνάντηση, το συντονισμό. Η επαφή δε αυτή συμβαίνει στο σημείο που συναντώνται δύο διαφορετικά πράγματα και το ονομάζουμε αυτό το σημείο όριο της επαφής. Τι εννοώ διαφορετικά πράγματα? Επαφή δεν μπορεί να υπάρξει από δύο όμοια πράγματα και θα φέρω ένα παράδειγμα για να γίνω πιο κατανοητός, πιο σαφής. Αν έχουμε μία σταγόνα νερό και τη ρίξουμε στον ωκεανό, δεν παράγεται επαφή. Γιατί? Η σταγόνα αμέσως θα διαλυθεί μέσα στον ωκεανό και το ένα στοιχείο που είναι ίδιο με το άλλο θα αλληλοαφομοιωθούν. Το αντίστοιχο, ας πούμε, αυτής της διαδικασίας, όπου δεν υπάρχει όριο επαφής, όλα είναι μία και έχουμε μόνο μια ποσοτική μεταβολή, το αντίστοιχο λοιπόν σε εμάς τους ανθρώπους είναι όταν θέλουμε με τα μανίας να είμαστε όμοιοι, να είμαστε ομοιόμορφοι, να μην έχουμε διαφορές, να μην έχουμε διαφωνίες. Εδώ μεταξύ μας ερχόμαστε σε συνάντηση, μπορεί να έχουμε διαφωνίες. Αυτό δεν μας εμποδίζει να παράξουμε ομορφιά, διότι γίνεται επαφή. Ή τουλάχιστον το ζητούμενο είναι να γίνει επαφή, να γίνει συντονισμός. Συντονισμός μπορεί να υπάρχει και με τη διαφωνία παρούσα. Τι γίνεται τώρα σε αυτό το όριο της επαφής και πώς λειτουργούν εκεί τα πράγματα? Πάλι με παραδείγματα, για να είναι λίγο πιο συγκεκριμένα και πιο σαφή. Πώς βλέπω φωτόνια πέφτουν επάνω στον αμφιβληστροειδή μου χιτώνα. Ηχητικά κύματα φτάνουν στα αυτιά. Και τα δικά σας και τα δικά μου. Οσφρητική, γευστική και απτική υποδοχής δέχονται μόρια και πίεση αντίστοιχα. Εδώ που τα λέμε, παρεμπιπτόντως, δεν υπάρχουν υποδοχής ομορφιάς. Έχουμε μόνο υποδοχής αισθητήριους. Το λέω αυτό σε πύρωση προηγουμένων αναφορών που έχω κάνει. Πρόκειται λοιπόν για την αρχική εμπειρία, για την προστοχαστική, προλεκτική, αισθητική γνώση. Δηλαδή όταν θα πέσει ένα κύμα φωτονίων στο μάτι μου, μέσα από τη διεργασία που γίνεται με όλα τα όργανα που μεσολαβούν από το αμφιβληστροειδή μέχρι τον εγκέφαλο, ξέρω ότι αυτό είναι τάδε χρώμα. Ξέρω ότι αυτό είναι ένα άλλο χρώμα. Ή καταλαβαίνω ότι είναι ένα άλλο χρώμα. Σε αυτό ακριβώς το όριο της επαφής, επειδή αποκτώ επίγνωση του χρώματος, σαν παράδειγμα, και πολλών άλλων πραγμάτων, ας πούμε, ή της μυρωδιάς ή του ήχου, αναδύεται ο εαυτός.
ο οποίος εαυτός μου δίνει αυτή τη σταθερότητα που μέσα από την επαφή μου με κάτι διαφορετικό, ας πούμε τα φωτόνια, εγώ αποκτώ αίσθηση του εαυτού. Χτίζω τον εαυτό μου δηλαδή μέσω της ετερότητας. Χτίζω την ταυτότητα μέσω της ετερότητας. Ο εαυτός λοιπόν βιώνει την ύπαρξη και τη σταθερότητα του ίδιου και του κόσμου. Η ομορφιά που λέμε βρίσκεται στη διαδικασία της συνδημιουργίας. Ούτε εγώ είμαι όμορφος, ούτε τα φωτόνια είναι όμορφα. Εξάλλου τα φωτόνια δεν μπορούμε καν να τα δούμε. Άλλα πράγματα βλέπουμε. Από μια φαινομενικά ακίνητη κατάσταση προκύπτει ένα φαινόμενο γεμάτο κίνηση, ζωντάνια και σφαιρίκος. Αλλά πού βρίσκεται το άχρηστο σε όλη αυτή τη διαδικασία? Αυτό είναι το ερώτημα που προκύπτει, γιατί κάπως πρέπει να τα συνδέσουμε, αλλιώς θα αρχίσετε βροχή τις ερωτήσεις. Εδώ που τα λέμε, δεν υπάρχει κάτι το άχρηστο στο σύμπαν, με την πλατιά έννοια του όρου, τα πάντα είναι χρήσιμα. Στον πολιτισμό μας όμως, επειδή έχουμε αναπτύξει νόηση, πάρα πολλά πράγματα τα θεωρούμε άχρηστα. Έχουμε καταλήξει ότι άχρηστο είναι ότι δεν παράγει πλούτο ή χρήμα. Γιατί εκεί κατατείνει η χρησιμοποίηση. Και με αυτό δεν εννοώ ότι δεν πρέπει να τρώμε τροφή για να επιβιώσουμε. Εννοώ απλούστατα ότι γίνεται μια κατασπατάληση των πόρων άνευ λόγου. Έτσι λοιπόν, ό,τι δεν είναι χρήσιμο για να παράξει πλούτο, χρήμα κλπ, τέλος πάντων κάτι, θεωρείται άχρηστο. Και αυτή η κατασπατάληση εξυπηρετεί μόνον, όπως έχουμε δει στις μέρες μας, έναν άκρατο καταναλωτισμό. Μπορείτε μόνοι σας να βγάλετε τα συμπεράσματα για το τι σημαίνει το κάθε τι από αυτά. Τα φωτόνια και τα ηχητικά σήματα τα θεωρούμε δεδομένα και κατεκτημένα. Ενώ κάθε φορά, είπαμε, τα κατακτούμε, έτσι. Και με αυτή την έννοια είναι άχρηστα. Αν ερχόμαστε σε φυσική επαφή μαζί τους, παράγουμε ομορφιά. Αν τα χρησιμοποιήσουμε για χρησιμοθυρικούς στόχους, ενδέχεται να παράγουμε καταστροφή. Είναι το ανάλογο μεταξύ του θαύματος της επιστήμης, της ανακάλυψης της ατομικής ενέργειας και της εφαρμογής της στα πυρηνικά όπλα. Αυτή είναι η αναλογία. Ωστόσο, η παρακμή του πολιτισμού μας, όπως και κάθε πολιτισμού, αλλά συγκεκριμένα αναφέρομαι στο σημερινό δικό μας, εκφράζεται ακόμη πιο έντονα και εξόφθαλμα μέσα από τη χρησιμοποίηση του ανθρώπου για ιδιωτελείς σκοπούς. Χρησιμοποιούμε τον άνθρωπο, το ίδιο μας το είδος, προκειμένου να αποκομίσουμε ωφέλη. Και αυτό, κατά τη γνώμη μας, είναι η χειρότερη παρακμή. Ακόμα και οι αξίες και οι αρχές χρησιμοποιούνται για να παράγουν καταστροφή. Πόλεμοι στο όνομα της θρησκείας, τυφλή βία στο όνομα της ελευθερίας και ούτω καθεξής. Μέσα λοιπόν σε αυτό το περιβάλλον δεν είναι σύμπτωση ότι αυτά που θεωρούμε άχρηστα αποδεικνύονται τα πλέον πολύτιμα, και θα σας αναφέρω παραδείγματα. Έχω πάρει 3 βασικά παραδείγματα. Το πρώτο είναι η παιδεία.
έχει απομακρυνθεί από τον κύριο σκοπό της, που είναι η καλλιέργεια, και στοχεύει στην παραγωγή ρομπότ με αποστηθισμένες γνώσεις, ώστε να εξυπηρετήσουν οικονομικά και ελεγκτικά συμφέροντα. Το δεύτερο είναι η υγεία. Έχει μετατραπεί από προληπτική ή θεραπευτική πρακτική σε επιδιορθωτική, επισκευαστική μέθοδο με βασικό στόχο τη γρήγορη επάνωδο στα γρανάζια της παραγωγής. Ο πολιτισμός από τα τρία είναι το πιο απαξιωμένο. Αν δεν υπήρξε ο ζήλος των απλών ανθρώπων και των ταγών, ορισμένων ταγών του πολιτισμού, θα είχε πεταχτεί από καιρό στα αζήτητα. Εδώ έχει πει κάτι πολύ, πολύ επίκαιρο και έξυπνο ο Κάφκα, ότι η λογική είναι ακλόνητη, αλλά δεν μετράει καθόλου μπροστά σε κάποιον που θέλει να ζήσει. Εδώ πάει το γεγονός ότι οι απλοί άνθρωποι και όσοι τέλος πάντων θέλουν κρατάνε με μεγάλη προσπάθεια τον πολιτισμό ζωντανό ακόμα. Και ερχόμαστε τελειώνοντας σιγά σιγά σε έναν στοχαστή Ιταλό και συγγραφέα και καθηγητή που λέγεται Νούτσιο Όρντινε, ο οποίος έχει γράψει ένα περίφημο βιβλιαράκι, είναι αυτό που έχω εδώ, και λέγεται «Η χρησιμότητα του άχρηστου». Από αυτό θα σας μεταφέρω μερικά αποσπάσματα που είναι επίκαιρα για την σημερινή μας συζήτηση και μετά θα τελειώσουμε. Προτού σας μεταφέρω αυτά τα αποσπάσματα, που είναι από διάφορους συγγραφείς, φιλόσοφους, επιστήμονες κλπ. Ήθελα να πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν πει ή γράψει όλα αυτά που θα ακούσετε, ουσιαστικά αναζητούσαν την αλήθεια. Αυτό είναι το αντικείμενο, ας πούμε, και των φιλοσόφων και των επιστημόνων και των στοχαστών κλπ. Θέλω να θυμίσω εδώ την ρίση ενός δικού μας φιλοσόφου, του Αξελού, για το θέμα της αλήθειας. Λέει λοιπόν ότι απόλυτο, δηλαδή πραγματικό, είναι το είναι και το μη είναι. Ενώ αληθινό είναι το γίγνεσθε. Δεν είναι το είναι. Και θα αρχίσουμε από τον Νούτσιο Όρντινε, μάλλον θα αρχίσουμε με τον Αριστοτέλη, τον δικό μας. Λέει ο Αριστοτέλης: είναι λοιπόν φανερό ότι τη γνώση αυτή δεν την επιζητούμε για να καλύψει άλλη ανάγκη, αλλά όπως λέγεται ότι ελεύθερος είναι εκείνος ο άνθρωπος που υπάρχει για τον εαυτό του και όχι για κάποιον άλλον, έτσι επιζητούμε και αυτήν, τη γνώση, ως τη μόνη ελεύθερη επιστήμη, γιατί είναι η μόνη που υπάρχει για αυτήν την ίδια. Στο μετά τα φυσικά, βιβλίο πρώτο, εκδόσεις Πόλης. Στο δεύτερο θα περάσουμε στον Οβίδιο, που λέει: τίποτα δεν είναι πιο χρήσιμο από τις άχρηστες τέχνες. Πολύ καθαρός ο Οβίδιος. Λέει τώρα ο συγγραφέας του βιβλίου
Μεταξύ των λογίων, ο Οβίδιος, προσεκτικός μαστιγωστής στις μεταμορφώσεις του Οβίδιου, του επονίδιους του πάθους του έχειν, αντιμετωπίζει με σαφή τρόπο το πρόβλημα της χρησιμότητας του άχρηστου. Σε μία από τις επιστολές από την εξορία, με παραλείπτη το φίλο του Αβρίλιο Κώτα Μάξιμο Μεσαλίνο, ο ποιητής ομολογεί ότι καλλιεργεί το άχρηστο. Και λέει ο Οβίδιος, η απάντηση στο ερώτημά σου είναι πως τίποτα δεν είναι πιο χρήσιμο από την τέχνη που δεν έχει χρησιμότητα. Εξηγεί πάρα πολλά ο Οβίδιος, αλλά τώρα δεν έχουμε το χρόνο να τα διαβάσουμε όλα αυτά, γιατί είναι και κουραστικό. Αλλά για όποιον ενδιαφέρεται μπορεί να ανατρέξει στον Οβίδιο και να βρει πολύ περισσότερα. Περνάμε σε έναν ποιητή, τον Μποντλέρ, ο οποίος επίσης πολύ ανατρεπτικός ο ίδιος, λέει «Ο χρήσιμος άνθρωπος είναι χυδαίος». Και λέει ο Όρντινε, για τον ποιητή, φανερό σημάδι της σύγχρονης καταράκωσης των καρδιών είναι να βλέπει τους νέους να στρέφονται προς το εμπόριο με μόνο στόχο τους να βγάλουν λεφτά. Και λέει ο Μποντλέρ, έτσι, ο γιος φεύγει από την οικογένεια όχι στα 18 του, αλλά στα 12. Χειραφετημένος από τα λέμαργα άγουρα νιάτα του, φεύγει μακριά, όχι προς αναζήτηση ηρωικών περιπετειών, ούτε για να σώσει μια καλονή εχμάλωτη σε κάποιο κάστρο, ούτε πάλι για να απαθανατήσει στους μεγαλειώδους στοχασμού του κάποιο φτωχικό καμαράκι, αλλά για να ανοίξει ένα εμπορικό κατάστημα, για να πλουτίσει και για να ανταγωνιστεί τον άχρηστο μπαμπά του. Έχω διαλέξει μερικά, έχει πάρα πολλά βεβαίως, είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλιαράκι, όποιος ενδιαφέρεται να το διαβάσει. Περνάμε στον Ευγένιο Ιωνέσκο. Το χρήσιμο είναι ένα άχρηστο βάρος. Σε διάλεξη το 1961. Παρατηρήστε τον κόσμο να τρέχει πολύ άσχολο στους δρόμους. Δεν κοιτάζουν ούτε δεξιά ούτε αριστερά, ανήσυχοι, με τα μάτια καρφωμένοι στο έδαφος, σαν σκυλιά. Προχωράνε ευθεία, αλλά πάντα χωρίς να κοιτάζουν μπροστά τους, διότι καλύπτουν μια διαδρομή ήδη γνωστή τους μηχανικά. Σε όλες τις μεγάλες πόλεις του κόσμου αυτό συμβαίνει. Ο σύγχρονος άνθρωπος, ο οικουμενικός, είναι ο πολυάσχολος άνθρωπος που δεν έχει χρόνο, που είναι φυλακισμένος από την ανάγκη, που δεν κατανοεί πως ένα πράγμα μπορεί να μην είναι χρήσιμο, που δεν κατανοεί ούτε πως, στην πραγματικότητα, το χρήσιμο μπορεί να είναι ένα άχρηστο καταπιεστικό βάρος. Αν δεν καταλάβουμε τη χρησιμότητα του άχρηστου, δεν θα καταλάβουμε την τέχνη. Και μια χώρα που δεν καταλαβαίνει την τέχνη είναι μια χώρα σκλάβων ή ρομπότ, μια χώρα δυστυχισμένων ανθρώπων, ανθρώπων που δεν γελάνε και δεν χαμογελάνε, μια χώρα χωρίς πνεύμα, όπου δεν υπάρχει χιούμορ, όπου δεν υπάρχει γέλιο, υπάρχει οργή και μίσος. Στο κεφάλαιο που επιγράφεται «Η ιδιοκτησία σκοτώνει», λέει σαν επικεφαλίδα ο Μοντέιν, είναι η απόλευση ενός πράγματος, όχι η κατοχή του, που μας κάνει ευτυχισμένους. Ένα άλλο απόσπασμα. Ο κόσμος δεν είναι άλλο από ένα σχολείο έρευνας. Το ζήτημα δεν είναι ποιος θα πετύχει το στόχο, αλλά ποιος θα κάνει
τις ομορφότερες ρηξιές. Και ένα απόσπασμα από γραπτό του Λέσινγκ. Η αξία του ανθρώπου δεν έγκυται στην αλήθεια που κάποιος κατέχει ή υποθέτει πως κατέχει, αλλά στην ειλικρινή προσπάθεια που κάνει για να την προσεγγίσει. Διότι οι δυνάμεις που αυξάνουν τη βελτίωση του ανθρώπου δεν μεγάλωσαν με την απόκτηση, αλλά με την αναζήτηση της αλήθειας. Η απόκτηση κάνει τους ανθρώπους ήσυχους, ράθιμους, αλαζόνες. Αν ο Θεός κρατούσε στη δεξιά του παλάμη όλη την αλήθεια και στην αριστερή την πάντα ζωντανή επιθυμία της αλήθειας και μου έλεγε διάλεξε, ακόμα και με τον κίνδυνο να κάνω ένα αιώνιο λάθος, θα έσκυβα με ταπεινότητα στην αριστερή του παλάμη και θα έλεγα «Πατέρα, δώστη μου, η απόλυτη αλήθεια είναι μόνο για σένα». Με αυτό θέλει να πει ότι δεν μπορούμε να κατέχουμε ποτέ την απόλυτη αλήθεια. Όπως θυμάστε, είπαμε ότι είναι το γίγνεσθε. Μπορούμε να αφαιθούμε στο γίγνεσθε για να απολαύσουμε και να παράγουμε ομορφιά που μπορούμε να μοιραστούμε. Και καταλήγουμε με έναν ποιητή και πάλι. Η κινητήρια δύναμη της ζωής είναι η αναζήτηση της χαράς, της ειδονής, της απόλαυσης. Το λάθος των επαναστατικών κινημάτων ήταν πως αναζητούσαν τις νέες πολιτισμικές αξίες σε έναν πυρήνα δυστυχίας. Αντί να κηρύξουμε την απόλαυση της ζωής, κηρύξαμε την ισότητα στα καταναλωτικά αγαθά. Αφήνουμε τα πιο σημαντικά, τα πιο ουσιαστικά πράγματα, όπως να παίξουμε, να χαρούμε μεταξύ μας, με τα παιδιά μας και τα ζώα, με τα λουλούδια και τα δέντρα, να κάνουμε έρωτα, να απολαύσουμε τη φύση και τις ομορφιές του ανθρώπινου χεριού και του πνεύματος, να κατεβούμε τρυφερά μέσα μας, να γνωρίσουμε τον εαυτό μας και το διπλανό μας. Όλα τα αφήνουμε για το αύριο που δεν θα έρθει ποτέ. Χρόνες μισιούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την υπομονή να με ακούσετε και θα χαρώ είτε να απαντήσω σε ερωτήσεις και ακόμα περισσότερο να ακούσω τα σχόλιά σας. Ένα λεπτό να σας φέρω. Να το, ήρθε. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την ευρύτητα των πλευρών που μας δώσατε γύρω από αυτό το θέμα. Θέλω απλώς, ίσως για να το καταλάβω κι εγώ καλύτερα, να ρωτήσω, είναι αυτό, αν υποθέσουμε ότι ο άνθρωπος έχει ο διυπόστατος την υλική πλευρά του, η ληστική πλευρά του και την πνευματική πλευρά του, με ό,τι αυτό πίσω μπορεί να σημαίνει για όποιους, είναι δυνατόν να πούμε ότι ό,τι αφορά την ληστική πλευρά είναι το χρήσιμο, γιατί είναι θέμα επιβίωσης ίσως, και ό,τι και αυτό έχει εξελιχθεί στη σημερινή εποχή, και απόλυξη και μάλλον και αυτό που φέρνουμε και από το ζωικό βασίλειο από το οποίο προερχόμαστε κατά τον Δαρβίνο. Και το άλλο, ο πνευματικός μας κόσμος είναι μέσα από τη γέφυρα του γίγνεσθε αυτός που αναζητάει την απόλαυση, την ομορφιά, την άχρηστη για το υπόλοιπο κομμάτι που αφήνουμε πίσω μας. Ωραία. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Ο άνθρωπος είναι ένα σύνολο αδιάσπαστο. Δεν μπορούμε να χωρίσουμε. Αυτή ήταν η υπόθεση του Ντεκάρτ, ότι υπάρχουν δύο δυσυπόστατος ο άνθρωπος, ας πούμε, νους και σώμα. Εάν προσπαθήσουμε να τα χωρίσουμε αυτά,
θα πέσουμε σε αντιφάσεις. Λειτουργούν όλα μαζί. Φέρω ένα παράδειγμα. Η μνήμη είναι μια νοητική διεργασία. Αποδείχθηκε όμως ότι η μνήμη, και αποδείχθηκε πειραματικά, δηλαδή επιστημονικά, η μνήμη αποθηκεύεται όχι μόνο σε κάποιους νευρώνες του εγκεφάλου ή σε κάποιες διεργασίες του εγκεφάλου, αλλά αποθηκεύεται ακόμα και στα κύτταρα τα σωματικά. Είναι ένα περίφημο πείραμα, σκληρό ωστόσο, με ποντίκια, κατά το οποίο οι ερευνητές μαθαίνουν τα ποντίκια να εκτελούν μία εργασία, δηλαδή να περνάνε από ένα λαβύρινθο, στο τέλος του οποίου υπάρχει τροφή. Στη συνέχεια αφαιρούν εγκεφαλική μάζα από τα ποντίκια και φτάνουν, τα ποντίκια εξακολουθούν να βρίσκουν τον δρόμο και φτάνει στο σημείο ο ερευνητής να έχει αφαιρέσει 85% της εγκεφαλικής μάζας του άμυρου ποντικιού και το ποντίκι εξακολουθεί να πηγαίνει και να βρίσκει την τροφή. Και έχουν καταστραφεί μέσα στο 85% της εγκεφαλικής του μάζας, έχουν καταστραφεί οι εσωφρητικοί υποδοχής. Έχουν αφαιρεθεί. Έτσι λοιπόν δεν μπορούμε να τα χωρίσουμε αυτά. Λειτουργούν όλα μαζί, αλλά βεβαίως όπως ας πούμε άλλη λειτουργία επιτελεί η καρδιά και άλλη η νεφρή, έτσι υπάρχουν ας πούμε και κέντρα τα οποία επιλαμβάνονται ορισμένων λειτουργιών. Δυστυχώς ξέρουμε πάρα πολύ λίγα για το ποια είναι και πώς λειτουργούν όλα αυτά. Στην ουσία ξέρουμε ελάχιστα για το πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Ακόμα. Δίνεται. Εντάξει. Κύριε Δίπλα, θα μπορούσατε να μας πείτε πώς η προσέγγιση Gestalt μπορεί να βοηθήσει τον σύγχρονο άνθρωπο να ανακαλύψει το βαθύτερο νόημα της ζωής του, να κλείσει αυτές τις μικροχαρές από την ζωή του, να εστιάσει τα πράγματα που έχει, να απελευθερωθεί από τα δεσμά του χρόνου, των πιέσεων, από το στρες. Πρακτικά, έτσι, η φιλοσοφία της προσέγγισης. Ωραία ερώτηση, γιατί έχει και μια ουσιαστική εφαρμογή, ας πούμε. Λοιπόν, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, θεωρούμε ότι το κάνουμε έτσι όπως το εξήγησα, μιλώντας για την θεραπεία Gestalt, αυτό που προσπαθούμε στην ουσία να κάνουμε είναι να παράγουμε ευχάριστα συναισθήματα. Να το πω απλά. Να είμαστε ευχαριστημένοι με τον εαυτό μας. Αν όμως θελήσουμε, γιατί και εδώ πρόκειται για μια διάσπαση, θελήσουμε να αποφύγουμε τον πόνο, τη θλίψη, το θυμό και διάφορα δυσάρεστα συναισθήματα, δεν υπάρχει περίπτωση να καταφέρουμε τίποτα. Γιατί είναι σαν τις δύο όψεις ενός νομίσματος. Η μεγάλη τραγωδία, μία από τις μεγάλες τραγωδίες του ανθρώπινου οργανισμού, όχι οργανισμού, του ανθρώπου μέσα στο πολιτισμικό του πλαίσιο, είναι ότι επιζητούμε όλοι να μην πονάμε. Και με το να μην πονάμε βάζουμε στην πάντα και την απόλαυση. Αυτό πώς το επιτυγχάνουμε με πρακτικό τρόπο? Το επιτυγχάνουμε με αυτό που λέγαμε καλή μορφή. Δηλαδή, αυτό, εάν ακούσω την είδηση
ότι ένας προσφυλής μου άνθρωπος χάθηκε, το ταιριαστό συναίσθημα είναι η θλίψη. Δεν χρειάζεται να φοβάμαι να πενθήσω. Δεν χρειάζεται να φοβάμαι να πονέσω. Δεν μπορώ να το αποφύγω αυτό το πράγμα. Όσο περισσότερο εξοικειώνομαι με αυτό που υπάρχει, και υπάρχει το δυσάρεστο, τι να κάνουμε, δεν το προσδιορίζουμε εμείς, υπάρχει το δυσάρεστο, τόσο γίνομαι πιο ικανός να απολαμβάνω τις καλές στιγμές. Τις καλές στιγμές από την άλλη πλευρά, αν αναρωτηθείτε, οι περισσότεροι από εμάς τις θεωρούμε δεδομένες. Γιατί γίνεται αυτό? Τις θεωρούμε δεδομένες επειδή είναι ευχάριστες και τι ωραία. Αλλά όταν έρχεται ο πόνος δεν τον θέλουμε καθόλου. Δεν θέλουμε να πονάμε. Αυτό είναι ένα δράμα της πολιτιστικής ανάπτυξης όπως έχει συμβεί μέσα από το πέρασμα των αιώνων. Έτσι λοιπόν στην πράξη αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μπορούμε αφενός να ερχόμαστε σε επαφή με τον εαυτό μας και με το περιβάλλον, όπως πραγματικά είναι, όπως πραγματικά το αισθανόμαστε. Και αυτό θα περιέχει οπωσδήποτε και τον πόνο. Γενναιόδωρα θα έλεγα. Θέλω να ευχαριστήσω για το θέμα που διαλέξατε και πόσο γενναιόδωρα και σωστά μας βάλατε μέσα σε αυτό και μάλλον καλύφθηκε εντελώς. Εγώ κρατώ κάποια σημεία, την ανάδυση του εαυτού που είπατε, που βοηθάει. Το μη χρήσιμο πράγματι εστιάζει σε ένα βάθος που δεν το ζούμε αν είμαστε απασχολημένοι από διάφορα άλλα πράγματα, χρησιμοθυρικά ή και για την επιβίωση, αν θέλετε. Λοιπόν, για την ανάδυση του εαυτού, που είναι πολύ σημαντικό και ίσως είναι και ο μόνος στόχος. Κρατώ επίσης το ότι η ομορφιά δεν είναι χυδαιότητα. Η χυδαιότητα μας κρατάει μακριά από την ομορφιά. Και θα έλεγα ότι η ομορφιά είναι στη λεπτομέρεια, η οποία είναι άχρηστη γενικώς σε αυτόν τον κόσμο. Και έχω και ένα παράδειγμα. Μέσα σε κάποια κρίση σύγχρονη, οικονομική, πολιτική, 1002, ήμασταν κάποτε μια παρέα πριν ένα χρόνο και ασχολιόμασταν με άχρηστα πράγματα. Ενώ γινόταν ο χαμός, ανεβοκατεβαίναν κυβερνήσεις, πράγματα. Και εστιάζαμε σε ετυμολογικά λέξεων, διαβάζαμε για κάποιους ανθρώπους και έλεγα εγώ και αναρωτιόμουν, μα όλα αυτά τώρα μέσα σε αυτό το χαμό που γίνεται δεν τρέχουμε έξω να βοηθήσουμε, να κάνουμε ρόλο. Όμως αυτό μας κράταγε στον εαυτό μας και παρήγε η ομορφιά αυτή τη στιγμή και νομίζω όλο αυτό που είπατε είναι να καλύπτει αυτό το πράγμα. Επίσης, γι' αυτό και η λεπτομέρεια έχει ομορφιά. Το γενικό είναι ωραίο, από ό,τι εσείς ξέρετε, αλλά η ειδονή, η απόλαυση, είναι να διεισδύσεις μέσα στις πτυχές αυτού του κάθε πράγματος, του όποιου. Και τα θεωρούσα άχρηστα, με την έννοια, όχι, ξέρω ότι δεν ήταν άχρηστα, αλλά είναι ακριβώς αυτό που αναπτύξατε, πολύ σημαντικό. Και βέβαια πολύ σημαντικό είναι η συνάντηση. Να πας για να συναντάς τον άλλον και να συγκρουστείς εν ανάγκη. Αυτά κρατάω, αυτά μου θεωρώ ότι είναι όχι χρήσιμα. Είναι, πώς το λέμε, πρώτης ανάγκης για τη ζωή. Αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Θέλω να κάνω μια παρατήρηση εδώ, κάπως απενοχοποιητική, γιατί ξέρουμε σήμερα από επιστημονική πλευρά ότι ο χρόνος που μεσολαβεί μεταξύ του ερεθίσματος που λέγαμε, του αισθητηριακού ερεθίσματος και της επίγνωσης είναι απελπιστικά μικρός. Είναι χιλιοστό του
δευτερολέπτου. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο, διότι ο οργανισμός χρειάζεται γρήγορα να καθορίσει με τι έχει να κάνει. Γιατί μπορεί να είναι κάτι επικίνδυνο και πρέπει να αντιδράσει αναλόγως. Μέσα λοιπόν από την επίγνωση που αποκτά, παράγεται και ένα συναίσθημα, το οποίο είναι η κινητήρια δύναμη της δράσης, της συμπεριφοράς. Ουσιαστικά έχει στόχο το συναίσθημα. Δηλαδή φύγε μακριά ή πήγαινε κοντά και διάφορα άλλα. Σκεφτόμουν ότι τελικά το άχρηστο πολλά χρόνια τώρα έχει γίνει κινητήρια δύναμη μιας τέχνης που τουλάχιστον εγώ την απολαμβάνω. Δηλαδή, όση ώρα μίλησες για το άχρηστο, εγώ σκεφτόμουν το cheap art, γιατί το μυαλό μου πάει πάντα στην τέχνη, στην arte povera και αυτά τα δυο, ας πούμε, που έχουν γίνει έργα τέχνης τα οποία έχουν τύχει διεθνούς απήχησης, ας πούμε, και είναι και παγκόσμιο το κίνημα αυτό της arte povera, που κάτι σημαίνει. Όπως επίσης, πέρα από τα φιλοσοφικά κομμάτια και σκέφτομαι αυτή την απόλαυση που τουλάχιστον εγώ έχω όταν περιστοιχίζομαι από άχρηστα αντικείμενα που μαζεύω συνεχώς στη ζωή μου. Αυτό. Πολύ ωραίο παράδειγμα που μας δείχνει ακριβώς ότι η ομορφιά δεν είναι κάτι αντικειμενικό ούτε κάτι υποκειμενικό. Πράγματι θα έχετε δει πίνακες, δεν χρειάζεται να είναι από άχρηστα αντικείμενα, αλλά είναι και από αυτά, όπως μας λέει το παράδειγμα, από σκουπίδια. Μέσα σε αυτά τα αντικείμενα υπάρχει το άγγιγμα αυτού που το φτιάξε, το οποίο μεταφέρεται καθώς εγώ είμαι θεατής, ή μεταφέρεται η συναισθηματική του κατάσταση μέσα από τα χρώματα που διαλέγει, ή το είδος της πινελιάς που επιλέγει. Μία πινελιά που είναι αδρή, σκληρή, και μία άλλη που είναι ρομαντική μαζί με το χρώμα κλπ. Αυτό είναι που μεταφέρεται καθώς κάποιος κοιτάζει ένα έργο της φτηνής τέχνης ή της, είτε ιταλικά το θυμηθούμε είτε αγγλικά. Δεν χρειάζεται δηλαδή να είναι κάτι όμορφο σε σχέση με ένα εξωτερικό κριτήριο. Δηλαδή δομημένο κριτήριο, το οποίο δομημένο κριτήριο τελικά δεν είναι τίποτε άλλο παρά μόδα. Γιατί είναι μόδα? Το έχουμε δει, έχει αποδειχθεί ιστορικά. Άλλο ήταν το κριτήριο το μεσαίωνα για το ποιος είναι όμορφος άνθρωπος, τότε ήταν οι παχουλοί άνθρωποι. Σήμερα είναι οι σκελετωμένοι άνθρωποι. Και πάει λέγοντας. Δεν χρειάζεται δηλαδή ένα εξωτερικό κριτήριο, δεν εξαρτώμεθα από τη γνώμη οποιοδήποτε φημισμένου κριτικού ή τέλος πάντων που καθορίζει πράγματα για να μας αρέσει κάτι ή να μην μας αρέσει. Κάτσε για να ακούνε και οι άλλοι. Για να συνεχίσω,
Για να συνεχίσουμε λίγο σε αυτό περί τέχνης, απλώς μου θύμισε η σημερινή συζήτηση την πρώτη μου επαφή με το θέμα, που ήταν σε θεατρικά δρόμενα, όπου αυτό που προσπαθούσε ο σκηνοθέτης να μας πει ήταν ότι όλα τα σώματα έχουν ενδιαφέρον, είτε είναι αδύνατα, είτε είναι παχουλά, είτε είναι κοντά, είτε είναι ψηλά. Και όταν βρίσκονται πάνω στη σκηνή, αυτό που δείχνουν και αυτό που εκπροσωπούν είναι κάτι που μπορεί να γίνει όμορφο, αν μη τι άλλο. Αυτό. Ακριβώς. Έρχεται. Εγώ ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάτι που έχω ακούσει εδώ και καιρό. Είναι κάποιου, χωρίς να ξέρω, δεν θυμάμαι ποιου. Το βρήκα όμως συγκλονιστικό. Ότι η ηθική μου είναι η αισθητική μου. Ακριβώς έτσι είναι. Τώρα. Εγώ θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πλούσια προσφορά που κάνατε σήμερα από όλα τα επίπεδα, και από το φιλοσοφικό και το καλλιτεχνικό γύρω από το θέμα. Και έτσι θέλω να μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία που έζησα εδώ, όσον αφορά το πρώτο κομμάτι που ήταν και η Λορέτα εκεί στο τραπέζι. Είχε πολύ ενδιαφέρον για μένα, γιατί όση ώρα καθόσασταν μαζί με τη Λορέτα, εγώ αισθανόμουν πολύ όμορφα. Και είχα έτσι μια χαρά, είχα μια ευχάριστη αίσθηση. Μετά, όταν έφυγε η Λορέτα, άρχισα να σκέφτομαι ποια ήταν η χρησιμότητα της Λορέτας στη σημερινή συζήτηση. Και καθώς άρχισα να το σκέφτομαι αυτό, έκανα διάφορες σκέψεις που δεν έχει και σημασία να τις πω, αλλά κυρίως σαν να σταμάτησε αυτή η αίσθηση που είχα. Αυτή η όμορφη αίσθηση που δεν είχε σχέση εκείνη την ώρα που την είχαμε νοητική διαδικασία. Και για μένα αυτή η εμπειρία μου έδωσε έτσι ένα έναυσμα για την ομορφιά του άχρηστου, θα έλεγα, και ίσως και τη χρησιμότητά του στη ζωή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Θέλω να σας πω ότι η αναφορά σας στην Λορέτα με συγκινεί, γιατί πράγματι η σκέψη να καλέσω τη Λορέτα είχε ακριβώς αυτό το υπόβαθρο, ότι δεν λέει τίποτα, δεν έχει κανένα σκοπό, παρόλα αυτά παράγει αυτή την ομορφιά που παρεπιπτόντως αισθανθήκατε. Και για μένα αυτό ήταν η ομορφιά. Μια παρουσία εδώ, η οποία χωρίς κανένα στόχο έδωσε κάτι πολύ μεγάλο. Γεια σας. Ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την όμορφη διάλεξη. Θα ήθελα να καταθέσω μία άποψη για την ομορφιά όπως την αισθάνομαι τώρα. Θα ήθελα να πω τελικά ότι είναι ο συντονισμός, η εναρμόνιση των σκέψεων, παύλα αισθήσεων, συναισθημάτων. Αυτό νομίζω ότι παράγει ομορφιά. Και θα ήθελα να σας πω ότι από τη σημερινή σας διάλεξη εγώ θα κρατήσω αυτό που είπατε, ότι χρειάζεται για να παραχθεί ομορφιά όχι δύο ομοιογενή στοιχεία, αλλά δύο ετερογενή, και ότι το σημείο της επαφής τους και ο συντονισμός τους είναι αυτό που παράγουν ομορφιά. Ήταν πολύ χρήσιμο για μένα. Ευχαριστώ. Και εγώ.
Θα ήθελα να φέρω ένα παράδειγμα πρακτικό, όπως μου έρχεται αυτή τη στιγμή στο μυαλό, να ρωτήσω, ας πούμε, πώς το αντιμετωπίζετε. Ας πούμε ότι έχουμε ένα νέο 20 χρονών, ας πούμε, έτσι, παράδειγμα, έτσι. Και του λέει κάποιος τι μπορεί να κάνει, πιάσε μια δουλειά, ας πούμε, τυποποιημένη, ένας υπάλληλος, ας πούμε, να εξασφαλίσει σε ένα μισθό, ας πούμε. Αυτός λέει όχι, εγώ θα κάνω μια επιχείρηση. Λέω, επειδή αυτό το παράδειγμα σκέφτηκα αυτή τη στιγμή, έτσι, αναφέρεται σε πολλά άλλα παρόμοια. Του λέω, εντάξει, θα κάνει την επιχείρηση. Ξεκινάει, περνάνε 2-3 χρόνια, η επιχείρηση αποτυγχάνει, ας πούμε. Πολύ πιθανό, ας πούμε. Τώρα τι θα κάνει μετά από 3-4 χρόνια, κοίταξε, μην βρεις κάποια δουλειά, πάλι τυποποιημένη μιλάμε τώρα, έτσι. Λέει, όχι, θα κάνω πάλι επιχείρηση. Πάλι το ίδιο. Εσείς από τη δική σας τη σκοπιά πιστεύετε ότι αυτό παράγονται, ας πούμε, πώς να το πούμε, άχρηστα κατά κάποιο τρόπο αποτελέσματα. Γίνεται κάποια προσπάθεια, η οποία δεν αποδίδει το τέλος, ας πούμε. Θέλω να πω σε σύγκριση το άχρηστο με το να κάνει κάτι το τυποποιημένο. Κάπου βάζετε κάποιο ζύγι, να πεις, ας πούμε, ότι εντάξει, προσπάθησε μία, προσπάθησε δύο, προσπάθησε τρεις. Εσείς, ας πούμε, βάζετε κάποιο όριο να πείτε ότι μέχρι εδώ φτάνει και κάπου αλλάζουμε όταν ακολουθούμε κάτι τυποποιημένο. Που είναι πιο σίγουρο ότι θα είναι χρήσιμο, αλλά βέβαια δεν έχει την ομορφιά που μπορεί να δώσει κάτι εξαιρετικό αν πετύχει. Γιατί νομίζω εκεί γίνεται το ζύγι, αυτό που είναι. Δηλαδή θα κάνω κάτι πιο ενδιαφέρον, πιο σπουδαίο που μπορεί να πετύχει, σε σχέση με κάτι τυποποιημένο το οποίο μπορεί να μην με ενδιαφέρει, θα είναι κάτι μπανάλα, αυτό που είναι έτσι. Δηλαδή νομίζω εκεί το ότι είναι κάτι άχρηστο προκύπτει στη συνέχεια, όταν ξεκινάει κάποιος, δεν κάνει εκ πεποιθήσεως και με πρόθεση κάτι που θα είναι άχρηστο, νομίζω είναι προφανές. Ναι, ωραία. Πώς το αντιμετωπίζουμε? Προσωπικά θα πω και από μία άποψη Gestalt. Εννοείται ότι ο καθένας έχει δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει και ταυτόχρονα ξέρουμε ότι πολλές φορές οι άνθρωποι ενεργούν υπό το βάρος κάποιων εμπλοκών, κάποιων εξαρτήσεων, κάποιων προβλημάτων γενικά. Όταν λοιπόν κάποιος κάνει επανειλημμένα διάφορα πράγματα και βλέπει ότι το αποτέλεσμα που είχε δεν είναι το καλύτερο για αυτόν, τότε το πρώτο που κάνω είναι να τον ρωτήσω πώς αισθάνεται γι' αυτό. Εάν δεν έχει ενόχληση και θέλει να επαναλάβει ακριβώς την ίδια διαδικασία, τότε δεν έχω να πω τίποτα. Δεν μπορώ να μάθω, δεν μπορώ να διδάξω κάποιον άνθρωπο, οποιονδήποτε, οτιδήποτε. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να τον βοηθήσω να μάθει αυτό που θα επιλέξει αυτός. Αλλά πρέπει να υπάρχει το κίνητρο. Το κίνητρο λοιπόν είναι η ενόχληση. Η ενόχληση. Αν ενοχλείται από αυτό που περνάει ή όχι. Αν ενοχλείται, τότε προσπαθούμε να βρούμε την οδό με την οποία θα κάνει καλή μορφή. Θα φτάσει δηλαδή στην ορθή για αυτόν επίγνωση. Μπορεί εγώ να διαφωνώ, αλλά δεν είναι δική μου δουλειά να τον κατευθύνω στο τι θα κάνει. Πού είναι το... Ευχαριστώ. Σε αυτό που μόλις περιγράψατε, υπάρχει κάπου κάποια θέση για το άχρηστο και ποιο είναι? Όπως είπαμε, το άχρηστο είναι παντού. Δηλαδή, και ταυτόχρονα τίποτα δεν είναι άχρηστο. Για παράδειγμα,
Δείτε τώρα την Άνοιξη που έρχονται τα χελιδόνια, τα σπουργίτια και φτιάχνουν θαύματα αρχιτεκτονικής από άχρηστα κλαδάκια. Δεν είναι άχρηστα με αυτή την έννοια, άρα είναι παντού. Τελικά είναι ο τρόπος που πλησιάζω τα πράγματα και τους ανθρώπους που παράγει την ομορφιά. Γιατί εφόσον τίποτα δεν είναι άχρηστο, λέμε το άχρηστο, το θεωρούμενο άχρηστο, το απαξιωμένο, το... Ήθελα να μου πεις πώς συναρτάς το άχρηστο με τη διάσταση που δίνουμε στο χρόνο. Είτε ως το πεπερασμένο με της ύπαρξής μας, τη θνητότητά μας, είτε ότι ο χρόνος είναι χρήμα, είτε γενικά με τη διάσταση που δίνουμε στο χρόνο. Και επίσης να κάνω μια διαπίστωση ότι όλη μου τη ζωή μου είναι άχρηστη, οπότε παράγω ομορφιά οπωσδήποτε. Και όπως μας είπε ένας φιλόσοφος εδώ, ο πιο χρήσιμος άνθρωπος είναι ο άχρηστος. Λοιπόν, πώς συναρτάται το άχρηστο με το χρόνο ή η ομορφιά με το χρόνο κλπ. Και σε σχέση με το πεπερασμένο της δικής μας ζωής, η θνητότητά μας δηλαδή. Αυτό είναι το δράμα που βιώνουμε, είναι ότι έχουμε επίγνωση της θνητότητας αυτής και ταυτόχρονα της μοναδικότητας. Γιατί είναι δράμα? Γιατί αυτά τα δύο τείνουν να μην μπορούν να συνεννοηθούν. Τέλος πάντων. Πράγματι έχουμε έναν πεπερασμένο χρόνο να ζήσουμε, αλλά την ίδια στιγμή ο χρόνος σαν έννοια είναι άπειρος. Νομίζω όλοι θα συμφωνήσουμε σε αυτό. Και έτσι υπάρχει μια διάσταση εκεί που όλοι γνωρίζουμε ότι κάποια στιγμή θα πεθάνουμε, ενώ γνωρίζουμε ταυτόχρονα ότι ο χρόνος θα συνεχίσει να κυλάει. Ότι άλλοι άνθρωποι θα συνεχίσουν να ζουν. Δεν έχει σημασία αν πεθάνουν και αυτοί και έρθουν άλλοι και άλλοι και άλλοι και άλλοι. Μας ενδιαφέρει η δική μας ζωή πάνω απ' όλα. Και σωστά. Δεν διαφωνεί κανείς πάνω σε αυτό. Το ζήτημα της χρησιμότητας ή της ομορφιάς είναι και πάλι πώς θα χρησιμοποιήσω ή ακόμα πιο με μεγαλύτερη ακρίβεια πώς θα εννοήσω το χρόνο. Γιατί ο χρόνος, όπως και η ομορφιά, δεν μου ανήκει για να τον κάνω κάτι. Δεν μου ανήκει για να πω πω έχασα το χρόνο μου. Δεν μου ανήκει για να πω ότι θα τον ελέγξω. Δεν μου ανήκει για να βιάζομαι σαν τρελός. Γιατί έτσι παράγω, ας πούμε, δυστυχία. Και με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, δηλαδή με το πώς προσεγγίζω την έννοια του χρόνου, θα έχω ομορφιά και θα έχω κάτι άλλο. Εδώ που τα λέμε, η αχρηστία εδώ κάνει μπαμ, δηλαδή είναι πρωταθλητής. Γι' αυτό και τα λέμε όλα αυτά. Και σε συνάρτηση με το χρόνο, αυτός που βιάζεται και θεωρεί το χρόνο ότι είναι κτήμα του και θα τον κάνει ό,τι θέλει και θα τον χάσει ή δεν θα τον χάσει ή θα τον χρησιμοποιήσει πολύ επωφελώς και πολύ χρήσιμα και πολύ και τα λοιπά, είναι αυτό το μοντέλο που μας έχει φέρει σε αυτή την κατάσταση που δεν μας άρεσε σήμερα.
Αυτό είναι μια... μου φαίνεται ότι είναι μεγάλη συζήτηση που θα χρειαστεί να συμφωνήσουμε, να ξαναβρεθούμε με εκείνο το αντικείμενο και να το συζητήσουμε. Ναι, όταν λέω, ας πούμε, όταν λέω ότι έχω ενδιαφέρον να επιβιώσω, δηλαδή θα φάω ένα πιάτο φαγητό και θα βάλω ένα πουλόβερ επάνω μου το χειμώνα, αυτό δεν είναι συμφέρον, είναι ενδιαφέρον. Δεν είναι συμφέρον ιδιοτελές που στρέφεται κατά κάποιου άλλου. Ενδιαφέρομαι υπέρ εμού. Εάν όμως, ας πούμε, κατασπαταλώ πόρους, δηλαδή αυτό που λέμε κατανάλωση, γιατί θεωρώ ότι αποκτώ μια οντότητα, ας πούμε, αν αλλάζω κάθε μέρα πουλόβερ ή τρώω σε ακριβά γκουρμέ εστιατόρια, τότε αρχίζει να αλλάζει το πράγμα. Και πώς θα εξυπηρετήσω την ανάγκη μου αυτή, αν, ας πούμε, θέλω να πηγαίνω σε εστιατόρια που έχουν 100-150 ευρώ το άτομο, σε παρένθεση χωρίς το κρασί, για να το εξυπηρετήσω πρέπει να βάλω μπροστά τις κάποιες μηχανές για να βγάζω τα ανάλογα χρήματα. Αυτό είναι μια κατασπατάληση, ας πούμε, και ανευλόγου κατάσταση. Σύμφωνα με αυτά που είπαμε πριν. Πάρτε το μικρόφωνο για να ακούνε και οι άλλοι. Αφού η ομορφιά είναι ζωογόνα δύναμη, στοιχείο ζωής, γιατί τίνουμε στην ασχήμια? Γιατί, συγγνώμη. Τίνουμε. Ο άνθρωπος τίνει στην ασχήμια, να παράγει ασχήμια. Είπατε τους λόγους, η κατανάλωση, τα προϊόντα. Αυτά όμως υποκαθιστούν και αντικαθιστούν την ομορφιά που δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε. Όλος ο καταναλωτισμός και όλη η χυδαιότητα που διακρίνει γενικώς τα πράγματα. Γιατί, αφού μας λέτε ότι αυτός είναι ο στόχος, ο εαυτός, τι εμποδίζει αυτό το πράγμα? Τις αισθήσεις, είναι η παιδεία, είναι η ανατροφή? Ξέρετε, δεν μπορούμε να δώσουμε μια μονολεκτική απάντηση στο ζήτημα. Θέλει περισσότερο να αναπτυχθούν απόψεις γύρω από τις ιδέες αυτές. Δεν μπορούμε να δώσουμε μια μονολεκτική απάντηση, γιατί δεν είναι ένας παράγοντας που έχει σαν αποτέλεσμα όλη αυτή την κατάσταση, με την οποία κανείς δεν θα διαφωνήσει. Έτσι είναι τα πράγματα, ας πούμε. Αλλά δεν μπορούμε, χωρίς να θέσουμε ένα υπόβαθρο επάνω σε ποια βάση συζητάμε. Συζητάμε οικονομικά, συζητάμε κοινωνικά, συζητάμε ψυχολογικά και ούτω καθεξής. Εδώ προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε αυτό το θέμα που προσεγγίσαμε ψυχολογικά. Δηλαδή από την πλευρά της θεωρίας Gestalt. Και λίγο κοινωνικά και λίγο ανθρώπινα, εντάξει. Αυτό, ας πούμε, ξεφεύγει λίγο, θέλει αυτό που είπαμε πριν, ότι χρειάζεται μια άλλη συζήτηση για να μπούμε σε τέτοια χωράφια.
Ωραία. Μπορούμε να χαλαρώσουμε και λίγο και να συζητήσουμε ανάμεσα στα τραπέζια, εφόσον δεν υπάρχουν άλλα σχόλια, ερωτήσεις κλπ. Θέλω να σας μεταφέρω την αίσθησή μου από αυτή την συνάντηση που είχαμε εδώ. Τη ευχαριστήθηκα πάρα πολύ και επειδή μου δόθηκε ευκαιρία να αναπτύξω αυτό το θέμα, αλλά και επειδή τουλάχιστον η αίσθησή μου ήτανε, είδα στα μάτια σας ένα ενδιαφέρον για αυτά που έλεγα. Αισθάνθηκα δηλαδή ότι υπήρχε μια λεπτή κλωστή που κατά κάποιο τρόπο μας ένωνε και μας συντόνιζε. Πάλι επαναλαμβάνω, δεν είναι ανάγκη να συμφωνούμε. Ο συντονισμός είναι κάτι διαφορετικό. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω και πάλι και ελπίζω να σας ξαναδώ σε μια επόμενη ευκαιρία.